επειδή και εσύ επιλέχτηκες όχι τυχαία. Ήσουν που τα πρώτα άτομα που είπαμε θα είναι δαμέ. Δεν θα είναι τζαμέ, γιατί ήθελα να αξιοποιήσω το ταλέντο σου. Θέλω όμως να σου κάνω και τρεις ερωτησούες, γιατί θέλω πάρα πολλά να μάθω. Εσύ είσαι λίγο πιο μεγάλος που τα αγόρια μας, ναι? Τσάς. Ναι, εσύ είσαι παιδί του χορκού μας και κατάφερες να σε μάθει όλη Κύπρος. Και με μου πεις όχι. Έμαθες. Και μέσα από το ραδιόφωνο και μέσα από την τηλεόραση. Θέλω πραγματικά να μου πεις πόσο δύσκολο ήταν να μπεις μέσα σε τούτον τον τομέα, νομίζω γλύκα λίγο, τώρα θεωρούμε τη λίγο γλύκα, χωρίς social media, χωρίς Facebook που μπορείς να βάλεις «Α, είμαι δαμέ και δείτε με και είμαι ο Κωνσταντίνος». Μια εποχή που ήταν πάρα πολύ δύσκολο να αυτοπροβληθείς. Εγώ ξεκίνησα από το γυμνάσιο, έστεισα το δικό μου σταθμό, ήξερα τα παιδιά, σίγουρα οι δυο τους γράφαμε όλοι αφιερώσεις μες στο αυτοκίνητο και αρχόμαστε και λαούσαμε στο Radio Magic, που ήταν το δικό μου, το οποίο πλήρωνε η Μαρούλα το ρεύμα, όχι και πολύ. Θεωρώ τον εαυτό μου ότι έκανα και όμπα αγαπούσα. Εξού άλλον σπούδασα και άλλον έκανα. Ας πούμε, δούλευκα σε ένα παρακλάδι της Microsoft και έφυγα για να πάω να δουλέψω στο KISS που για ένα χρόνο μας επληρώνει. Τώρα, όσον αφορά τις κλίκες, ναι, υπάρχουν κλίκες, αλλά υπάρχουν κλίκες μετά το 1995, το 1995 και μετά. Εγώ δεν έκοψα μες στις κλίκες, όταν μυρίστηκα τις κλίκες σταμάτησα. Στο ραδιόφωνο έκανα τα 30 χρόνια που θεληματικά εγώ είπα να σταματήσω να κάνω ένα μικρό break. Και κάνω κάτι άλλο που αγαπώ, αλλά στην αγώδη σου ναι, ήταν αρκετά δύσκολα γιατί ήταν και κάποτε, ξέρεις, πού πάνε να μπλεχτείς. Και ήταν ιδιωτικός ο τομέας που δεν υπήρχε κρατικό κανάλι, που στο κρατικό του κανάλι έκαμε μια εκπομπή, πιάνες 35 λίρες, τον καιρό που η λίρα ήταν τόση. Πήγα κάπου και ένα 500 λίρες που ήταν σχεδόν τίποτε μπροστά σε άλλους σταθμούς. Έπρεπε να αποδείξεις πιο δύσκολα την αξία σου επειδή ένιξες το εκπαιδευτικό background ή την πλάτη για να μπεις σε τον κλάδο. Ήταν μια ιστορία παρόμοια σχεδόν με το Μενέλαου. Δηλαδή απέδειξα στους ανθρώπους σε θέσεις κλειδιά ότι ναι, αξίζω, έχω τις γνώσεις και προχώρησα. Η γνώση δηλαδή το σκουλούτσι. Δηλαδή αυτή σε μια φάση που έπιασε ο Νίκος ο Πατσικοστής ότι πριν να πάω ακόμα στρατό για να κάνω δοκιμαστικό και λέει μου ρε εσύ είσαι καλός, αλλά είσαι μητσής. Και με έπιασε στο ραδιόφωνο του τότε γιατί έπρεπε να τελειώσω το στρατό. Πότε κατάλαβες ότι είχες κλείσει ή να το πούμε ταλέντο? Το δεκαετία του 90, μόλις ξεκίνησε να εκπέμπει το ράδιο πρώτο και το Super τότε, που έφυγα μετά το RIC, άρεσκε μου το πράγμα και ήμουν συνέχεια με τα τραγούδια μου και ηχογραφούσα τη φωνή μου. Ήμουν ψώνιον απλώς για να μπω μέσα στο σύστημα. Αν και πέρασα που τη φάση του είμαι ψώνιο. Και ήμουν και μεγάλο ψώνιο, ας πούμε. Μέχρι που προσγειώνεσαι, πανέμορφα. Ο καθένας νομίζω ψώνιο με τη δουλειά του και με τα πράγματα του. Εγώ θέλω άλλο το πάθος. Ναι. Ωραία. Εγώ θεωρώ και έναν άλλο πράγμα, ότι η ζώνη ασφάλειας μας, τότε όλοι μας λαλούσαν όλοι μας, ότι πρέπει να βρεις μια δουλειά με μου, να βγάλεις τα λεφτά σου, να έχεις μια φυσιολογική καθημερινή ζωή, να έχεις χρόνια η οικογένεια σου. Εσύ πώς τα κατάφερες, δηλαδή τι έβαλες φίλτρα σε τούντες κουβέντες, αφήσες τους άλλους να μιλούν και είπες με κόφτει τίποτε, ήταν εύκολο? Επειδή εγώ μεγάλωσα η μάνα μου, η παππού και η γιαγιά μου, τη μάνα μου ποτέ δεν μου είπε πρέπει να βρεις μια δουλειά. Ποτέ της γιατί πάντα δουλεύκα. Άρα και όταν σπούδαζα ακόμα πάλι δουλεύκα για να βγάλω προς το ζήν. Γιατί η μάνα μου, ας πούμε, μου οφείλω ό,τι είμαι και στον παππού μου, μακάρι και η γιαγιά μου, εκείνη που ήταν το στήριγμα μου. Και σκέφτομαι ότι δεν είχα κάτι να πιάσω από τον παπά μου, ας πούμε, ή από κάποιον άλλο. Γιατί δεν ήξερα πώς ήταν η φάση. Αλλά όχι, έκανα εκείνο που ήθελα και το safety νομίζω είναι μέρος της ζωής μου. Είναι είμαι του ρίσκου. Ακόμα και νομίζω στα 65 που να πιάμε σύνταξη, νομίζω πάνε να ρισκάρω.